Γεια σου! Ήξερες ότι ο κάθε άνθρωπος αποτελείται ουσιαστικά από 3 κύκλους. Ο ένας κύκλος είναι το IQ του. Ο άλλος κύκλος είναι η προσωπικότητά του και ο τρίτος κύκλος είναι η συναισθηματική του νοημοσύνη, δηλαδή το EQ του. Αυτοί οι 3 κύκλοι, τόσο μοναδικοί όσο το δακτυλικό μας αποτύπωμα, είναι αυτοί που συνθέτουν τον εαυτό μας και μας κάνουν τόσο μοναδικούς τον καθέναν. Το IQ σου είναι κάτι το οποίο δεν μπορείς να το δουλεύεις καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής σου. Το ίδιο και την προσωπικότητά σου. Μπορείς να τη δουλεύεις, αλλά είναι μικρές οι αλλαγές οι οποίες μπορείς να επιφέρεις. Σίγουρα, βέβαια, σημαντικές. Αυτό που πραγματικά μπορείς να δουλεύεις καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής σου και σε όποια ηλικία και αν βρίσκεσαι, είναι η συναισθηματική σου νοημοσύνη. Ήξερες ότι πάρα πολλές έρευνες μας έχουν αποδείξει ότι 2 εργαζόμενοι που έχουν ακριβώς τις ίδιες γνώσεις για το αντικείμενο της δουλειάς τους τείνουν να διαφέρουν πάρα πολύ στην αποτελεσματικότητά τους. Και αυτή η διαφορά δεν έχει να κάνει με τις γνώσεις, έχει να κάνει με τη συναισθηματική τους νοημοσύνη. Οι εταιρείες πλέον επενδύουν σε ανθρώπους που έχουν δομημένη συναισθηματική νοημοσύνη, που έχουν υψηλή ενσυναίσθηση και μπορούν να την αξιοποιήσουν προς όφελος τόσο δικό τους όσο και της εταιρείας. Για να μάθεις περισσότερα, επικοινωνείς με την Έγκλη και σίγουρα κράτα στο μυαλό σου ότι ούτε η ηλικία ούτε η εμπειρία παίζουν ρόλο στο χτίσιμο του EQ σου. Η βελτίωση όμως του EQ σου θα φέρει πολύ καλύτερα αποτελέσματα σε κάθε τομέα της ζωής σου.